Πού είσαι αγοράρα μου? Τι κάνεις? Τι κάνεις αγόρι μου? Τι κάνεις αγοράκι μου? Σ' αρέσει? Πάμε, πάμε. Έφυγες. Χάλια τα. Μπράβο, αγόρι μου. Πιο ψηλά.
Είδες η Αρκαδία τι σημαίνει φιλοξενία. Σταματάς. Να βάλω τα υλικά και σε φωνάζω. Ευχαριστώ.
πάντα αυτή τη μέρα, φίλε. Τι θα θυμάσαι από αυτή τη μέρα? Τα πάντα θα θυμάμαι από αυτή τη μέρα, ρε φίλε. Θα τη θυμάμαι για πάντα. Για μια ζωή. Αυτή τη μέρα θα τη λέω στα παιδιά μου. Θα τη λέω σε όλους. Έχουμε όλες τις ανέσεις, όλα τα λεφτά και επιλέγουμε να είμαστε εδώ πέρα. Και πρώτος εσύ που εγώ ακολουθώ εσένα, καταλαβες. Οπότε γουστάρω, ρε φίλε. Είναι ιστορία να την πεις αυτή.